Μόνο μια παρατήρηση. Ένας φορολογικός νόμος γίνεται για να εισπραχθούν έσοδα τα οποία χρειάζονται για τον προϋπολογισμό για τη λειτουργία μιας χώρας. Το είπε ο Δημήτρης Αβεροσός προηγουμένως, τώρα να το επαναλάβω. Αν κάνεις όλη αυτή την υπόθεση για 400 εκατομμύρια, το ερώτημα είναι γιατί δεν ασχολείσαι με τις εταιρείες που στη χώρα μας πληρώνουν 0 φορολογία, παραδείγματος χάρη πλατφόρμες ταινιών, γιατί δεν ασχολείσαι με τις καταγγελίες που έχει πει ο κ. Καβαθάς στο παρελθόν του Επιτρόπου, γιατί 8,5 δισεκατομμύρια μέσω των offshore εταιριών και των αμερικών συναλλαγών φεύγουν από τη χώρα, γιατί δεν ασχολείσαι με την επέκταση του συστήματος που συμφωνούμε του ελέγχου. Πρέπει να σας πω κάτι που άκουσα προσφάτως και πραγματικά το θεωρώ πολύ επίκαιρο. Ούτε οι Άγγλοι θέλουν να πληρώνουν φορολογία, ούτε οι Γάλλοι, ούτε οι Γερμανοί, ούτε οι Αμερικάνοι. Γιατί πληρώνουν τη φορολογία? Γιατί υπάρχει το αντίστοιχο νόμος, υπάρχει καλή εποπτεία και την πληρώνουν. Εμείς δεν είχαμε ποτέ αντίθεση για την εποπτεία. Η αντίθεση που έχουμε είναι σε μια τεκματή φορολόγηση που είπε πολλά παραδείγματα προηγουμένως ο κ. Βερβεσός και νομίζω έγιναν κατανοητά. Στην πράξη λοιπόν, και εκεί θέλω να καταλήξω, ναι, θα ξαναπώ αυτό που πιστεύω πάντα, γίνεται μια προσπάθεια διάλυσης της μικρομεσαίας επιχειρηματικότητας, η οποία είναι φανερή. Να θυμίσω μόνο δύο στοιχεία. Τα χρέη στον ΕΦΚΑ από το 2019 που ήταν 32 δισεκατομμύρια έφτασαν το 2024 στα 49 δισεκατομμύρια. Η ΑΔΕ προσφάτως ανακοίνωσε 8,5 δισεκατομμύρια ληξιπρόθεσμες οφειλές στην εφορία. Τι σημαίνει αυτό? Να σου το πω απλά, ότι πλέον ο άλλος που δεν μπορεί και πρέπει να βρει έναν τρόπο επιβίωσης, αυξάνει το χρέος. Όταν αυξάνει όμως το χρέος, σας θυμίζω ότι αυτός αποκλείεται από οποιοδήποτε δανεισμό, ακόμη και από τις 25.000 της Τράπεζας Ανάπτυξης, δεν μπορεί να μπει σε κανένα πρόγραμμα, δεν μπορεί να λειτουργήσει και ουσιαστικά του δημιουργήσει αργό θάνατο. Άρα, επί της ουσίας, με όλα αυτά τα μέτρα ουσιαστικά διαλύεται η μικρομεσαία επιχείρηση και βέβαια στη θέση τους, επιτρέψτε μου ως οικονομολόγος να σας πω, τι έχουμε? Τη δημιουργία καρτέλ. Έχουμε λοιπόν 4 καρτέλ σε μεγάλους τομείς οικονομίας, έχουμε πολυεθνικές που ελέγχουν επίσης μεγάλους τομείς οικονομίας. Το αποτέλεσμα όμως των πράξεών τους δεν είναι ούτε υπέρ της πολιτείας, γιατί δεν εισπράττει τους ανάλογους φόρους. Φόρος σημαίνει, όπως ξέρουν εδώ οι πολύ έγκυροι λογιστές που έχουμε, ότι ο καθένας πρέπει να πληρώνει ανάλογα με το εισόδημά του. Αυτοί δεν πληρώνουν ανάλογη εφορία ανάλογα με το εισόδημά τους. Και το δεύτερο, το κυριότερο, είναι εις βάρος των καταναλωτών. Είδατε τα φαινόμενα στα σούπερ μάρκετ, τα οποία ήταν όλα εις βάρος των καταναλωτών. Το θέμα στην ενέργεια, επίσης το πληρώνει ο καταναλωτής. Το θέμα που αφορά την ιδιωτική υγεία, 5 δισεκατομμύρια πληρώνουν οι Έλληνες για την ιδιωτική υγεία. Το θέμα των τραπεζών, και κλείνω με αυτό, όπου δεν υπάρχει άλλο φαινόμενο στην Ευρώπη, όπου οι τράπεζες, 4 συστημικές, να έχουν το 50% των κερδών από τις χρεώσεις. Και όχι από τη λειτουργία που σημαίνει δανείζω χρήμα, βγάζω λεφτά, το οποίο είναι το λογικό. Άρα η άποψή μου είναι ότι ναι, επιμένω να λέω αυτό που είπε και ο Γιώργος τώρα. Το σχέδιο Πισαρίδη είναι πρώτον πυλών. Υπάρχει ένα σχέδιο μείωσης ή εξαφάνισης μεγάλου μέρους της μικρομεσαίας τάξης. Γι' αυτό και υπενθυμίζω το 60% των μικρομεσαίων όχι μόνο χρωστάει, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί να αποπληρώσει. Και θυμίζω ακόμα οι 300.000 αρρύθμιστοι, δηλαδή που δεν μπορούν να αριθμίσουν, στην οικονομία. Έχεις όφελος να ρυθμίσει τα χρέη, γιατί έτσι θα κερδίσει η πολιτεία, θα εισπράξει κάποιους φόρους, είτε εφορία είτε ασφαλιστικά ταμεία. Η επιχείρηση θα κρατηθεί. Όσο δεν τα ρυθμίζει.